Αυτός είναι ο λόγος που όλες οι γυναίκες αγαπάνε να τους λες ψέματα. Και όχι, δεν γίνεσαι ανήθικος, αλλά έξυπνος. Ο γυναικείος εγκέφαλος δεν φιλτράρει πρώτα την πληροφορία, αλλά το συναίσθημα που τους προκαλεί αυτή η πληροφορία. Με κάνει να νιώθω ασφάλεια, ζεστασιά, αγάπη, φροντίδα, μυστήριο. Για παράδειγμα, σε ρωτάει τι δουλειά κάνεις και είσαι ένας βαρετός προγραμματιστής. Δεν θα της πεις, εγώ φτιάχνω αυτό το πρόγραμμα. Θα της πεις, λύνω προβλήματα τα οποία δεν φαίνονται, μέχρι να ξαναχαλάσουν. Έτσι γίνεσαι μυστηριώδης. Έγινε κάτι το συνταρακτικό που αν της έλεγες την αλήθεια θα την καταράκωνες. Η γυναίκα δεν θέλει να της πεις εκείνη τη στιγμή ακριβώς τι έγινε με λογική και όλα αυτά. Θέλει να την κάνεις να νιώσει ασφάλεια. Μην ακούς το σύστημα που σου λέει να μην λες ψέματα τάχα ότι είσαι ανήθικος. Ένας δυνατός άντρας πρέπει πάντα να προσέχει τα συναισθήματα μιας γυναίκας. Υπογραφή μου, κάνε και ένα follow.